Μου άρεσε με αυτό το κομμάτι και πάρα πολύ μου άρεσε η Σαλίνα. Πολύ καλό κορίτσι. Αλλά επειδή μου αρέσει και το καλοκαιρινή παραλίες, νόντα. Και δεν σ' αρέσει η κυταρίτιδα. Και η κυταρίτιδα δεν μ' αρέσει. Σε καμιά γυναίκα νομίζω. Φορώ γυμναστική μαζί και τραγούδι και γυμναστική. Τι θα κάνουμε, θα χορεύουμε, θα τραγουδάμε. Αυτό δεν είναι καλοκαίρι, αυτό είναι ταλαιπωρία, μαρτύριο. Και θα τραγουδάμε και θα χορεύουμε και θα. Αυτό πώς θα περάσουμε καλά. Και να ακούμε και κάποιο τραγούδι, έτσι θα μας φτιάχνει τη διάθεση. Λοιπόν, όταν θέλω να σου πω ότι έχω και εγώ κυταρίτιδα. Μπορεί να σου κάνει. Μπορεί οι αδύνατες γυναίκες να λένε ότι δεν έχουν κυταρίτιδα. Είναι γένος του υλικού. Το 80% των γυναικών αντιμετωπίζουν κυταρίτιδα. Αυτό έχει να κάνει με την κληρονομικότητα. Και οι περισσότεροι έχουν την εντύπωση ότι η κυταρίτιδα είναι τοξίνες παγιδευμένες, αλλά στην ουσία είναι κακό αποθηκευμένο λίπος. Το οποίο έχει την τάση να φαίνεται στις γυναίκες περισσότερο, γιατί και εμείς άντρες έχουμε, αλλά επειδή η κατανομή των γυναικών, το λίπος, τα λιποκύτταρα είναι σε κυψελοειδής μορφή, σαν κυψέλες, με το που αυξάνεται λίγο το λίπος, αμέσως διωγγώνεται. Άρα λέμε ψωμάκια. Σε σχέση με τους άντρες. Ναι, είναι στη λεκάνη πιο πολύ, στους μυρούς, στους γλουτούς, συνήθως στο κάτω μέρος και λιγότερο στο πάνω μέρος. Γι' αυτό έχουν την τάση λοιπόν λόγω της κατανομής των λιποκυττάρων των γυναικών, με το που αυξάνεται λίγο το λίπος, γίνεται και αυτή η διόγκωση και παίρνει αυτή την όψη του πορτοκαλιού που βλέπουμε. Και είναι άσχημο δηλαδή σε εμφάνιση. Τι φταίει? Φταίει πολλοί παράγοντες, είναι η κακή διατροφή, είναι η στάση του σώματος, δηλαδή μετά δεν μπορούμε να καθόμαστε σταυροπόδι. Πλάκα κάνεις. Αλήθεια. Δεν είναι καλό, δεν είναι καλό, γιατί μειώνει την κυκλοφορία του αίματος. Δεν την εμποδίζουμε. Τώρα τι είναι το όταν έχουμε καθιστική εργασία, καλό είναι να μην φοράμε στενά ρούχα. Καλό είναι να το κρατάμε για κάποιες πιο ιδιαίτερες στιγμές. Τα στενά ρούχα. Δηλαδή, καλό είναι να έχουμε άλλα ρούχα όταν καθόμαστε. Καλό είναι να σηκωνόμαστε κατά τη διάρκεια της καθιστικής δουλειάς. Δηλαδή, είναι ένα 8ωρο στο γραφείο, καλό είναι να σηκωνόμαστε. Το νερό, τι ρόλο παίζει στη ζωή μας? Το νερό είναι πάρα πολύ καλό γιατί ξέρουμε ότι τα κύτταρα είναι 70% νερό, οπότε πρέπει να υδατωνόμαστε. Αλλά το νερό με μειωμένο νάτριο, γιατί βλέπουμε πολύ νερό που έχουν πολύ νάτριο μέσα. Καλό είναι μεταλλικό νερό που είναι καλό και γενικά νερό φιλτραρισμένο. Πέρα την κακή διατροφή, εμένα μου έκανε εντύπωση αυτό που είπες τώρα. Ναι. Πέρα την κακή διατροφή, δηλαδή δημιουργεί κυταρίτιδα η στάση του σώματος, λες. Το κάπνισμα, το άγχος. Όλα τα έχουμε παρά το κάπνισμα. Το άγχος, Τι γίνεται, βρε παιδί? Είναι σημαντικό. Η καθιστική ζωή. Εννοείται όταν δεν κινούμαστε. Μπορούμε να δούμε και τις φωτογραφίες που μας έχει στείλει. Υπάρχει. Θα δείξουμε έτσι κάποιες κινήσεις που μπορούμε να κάνουμε. Και να μας πεις τελικά, υπάρχει τρόπος για να φύγει η κυταρίτιδα ή δεν υπάρχει περίπτωση ποτέ? Υπάρχει απλά σε κάποιες γυναίκες που κάνουν γυμναστική, αλλά δεν μπορούν να χάσουν την κυταρίτιδα. Δεν μπορούν να κάνουν κάποιες άλλες μεθόδους, όπως μεσοθεραπεία, ή κάποιο λευκό μασάζ, ή να βελτιώσουν τη διατροφή τους. Οπότε θέλει ένα συνδυασμό όλων των παραγόντων. Δηλαδή, αν πείτε, κάνει κάποιο γυμναστική και φεύγει η κυταρίτιδα, πρέπει να προσέχει λίγο τη διατροφή του, να υδατώνεται. Εδώ βλέπουμε κάποιες κινήσεις που μπορούμε να κάνουμε. Το σημαντικό στη γυμναστική είναι, επειδή το λίπος είναι μαλακό, σαν νηστός, και ο μυς είναι πιο σφιχτός, έχει την τάση όσο μεγαλώνουμε το δέρμα να λεπταίνει. Ναι. Άρα λοιπόν το λίπος φαίνεται πιο εύκολα. Τι θα πρέπει να κάνουμε με τις ασκήσεις αυτές που δείχνουμε τώρα? Θα πρέπει να γυμνάζουμε όλες τις γωνίες του μυός. Δηλαδή να μην γυμνάζουμε μόνο μία άσκηση, αλλά βλέπετε από ξαπλωτή θέση, αυτή η άσκηση είναι για προσαγωγούς, που έχουμε την τάση να χαλαρώνουμε. Ναι. Επαναλήψεις πόσες, δηλαδή? Γύρω στις 15 επαναλήψεις, αλλά το σημαντικό είναι ότι θα πρέπει σε κάθε κίνηση η άρση, η πρώτη κίνηση να γίνεται σε 2 δευτερόλεπτα, να μένουμε δηλαδή για 2 δευτερόλεπτα και να κατεβάζουμε σιγά σιγά. Πολλές φορές κάνουμε γρήγορα τις ασκήσεις. Ακριβώς. Τελικά είναι λάθος, γιατί στο γυμναστήριο με την αγάπη εγώ μάλλον. Κάνω γρήγορα τις ασκήσεις. Φεύγουμε. Αμέσως αγχωνόμαστε. Θέλει τελικά η άσκηση αργό ρυθμό για να πιαστεί που λέμε κι εμείς. Ειδικά τόσο στην περίπτωση πρέπει να γίνεται ελεγχόμενο. Δηλαδή αργά να ανοίγουμε σε αυτήν την άσκηση που είναι για απαγωγούς, εδώ που μαζεύει το λίπος. Και αργά να κλείνουμε, να μην αφήνουμε το λάστιχο να μας παίρνει. Σε κάθε κίνηση λοιπόν η εύκολη φάση 2 δευτερόλεπτα και η πιο αργή 4. Ναι. Και πρέπει να γυμνάζουμε όλες τις γωνίες. Δηλαδή μπροστά, βλέπετε εδώ το κάθισμα στο ένα πόδι που δουλεύει γλουτούς μυρούς. Στους απαγωγούς που κάνουμε πριν, είναι κάποιες κινήσεις που πρέπει να γίνουν αργά ελεγχόμενα. Είναι πολύ ωραίο αυτό, γιατί μπορεί κάποιος να μην μπορεί να πάει στο γυμναστήριο και με κάποια πράγματα που έχει στο σπίτι του να μπορέσει να κάνει. Μια απλή καρέκλα, ένα λάστιχο μπορεί να βάλει, κάποια βαράκια στα πόδια, να δουλέψει με 10 με 15 επαναλήψεις 3 φορές την εβδομάδα. Οι άντρες που είπαν ότι έχουν κυταρίτιδα, συνήθως δεν φαίνεται. Ποια είναι τα σημεία στα οποία υπάρχει η κυταρίτιδά του? Συνήθως βλέπουμε στην κοιλιά, στο κάτω μέρος της κοιλιάς. Γι' αυτό την κρύβουν την κοιλιά, για να μην φαίνεται κυταρίτιδα. Και στους μυρούς, απλά επειδή είπαμε ότι τα λιποκύτταρά τους είναι σε διασταυρωμένη μορφή, δεν φαίνεται τόσο πολύ σε σχέση με τις γυναίκες που είναι σαν κυψελίδα που είπαμε και μαζεύεται εκεί.
Πιο πολύ στους άντρες έχουμε στην τάξη στην κοιλιά του, μαζεύουμε την κυταρίτιδα. Το λίπος δηλαδή, αλλά κατ' επέκταση την κυταρίτιδα. Άρα, εσύ λες ότι μπορούμε στο σπίτι μας να κάνουμε κάποιες απλές ασκήσεις και αυτές που είδαμε. Καθιστική ζωή λοιπόν να σηκωθούμε τον καναπέ, λίγο να κινούμαστε. Το περπάτημα σε ανηφόρα βοηθάει, το κολύμπι, γιατί βοηθάει σαν κορσές. Όταν είμαστε μέσα στη θάλασσα, βοηθάει σαν κορσές στο νερό, να μας πιέζει στην κυκλοφορία του αίματος. Τώρα ιδέες. Επειδή τη λέω καμιά φορά. Ναι, συγγνώμη. Τώρα το χειμώνα που βγάζουμε τη θάλασσα, που έχει και κρύο και νερό, λέω αγάπη, σφίξαμε τώρα. Πρέπει το νερό, το κρύο σφίγγει. Επίσης, οι τροφές που προκαλούν κυταρίτιδα ποιες είναι? Υπάρχουν κάποιες τροφές? Πρέπει να προσέχουμε τα αλλαντικά. Τα γλυκά, τα παγωτά Τα γλυκά πρέπει να τα προσέχουμε και αυτό με μέτρο, δηλαδή κάποια πιο φρουτώδες γεύσεις, σορμπέ. Αλλά δεν πρέπει όμως να στερούμαστε και το γλυκό, γιατί έχει την αντίθετη. Καλοκαιριάζει. Και έρχεσαι και μας λες ότι θα πρέπει να χορεύουμε να τραγουδάμε. Όλα τα αντίθετα, Όλα τα αντίθετα, να μην τρώμε, να τρώμε. Όλα με μέτρο. Πώς θα απολαύσουμε αυτές τις έντυπες διακοπές που τις περιμένουμε όλο το Και το χειμώνα? γλυκό μπορούμε να μην το στερούμαστε, γιατί βλέπετε και στη διατροφή πολλές φορές βάζουν διατροφολογικά γλυκό. Το φαγητό το βράδυ. Με μέτρο. Χωρίς αλάτι. Όλα τα αγοραστικά. Όχι αλάτι, όχι πάρα πολύ. Δηλαδή, εντάξει, το νόστιμο. Δεν μου πεις δεν έχει αλάτι, τι φαγητό θα είναι. Τουλάχιστον να προσέχουμε τα πιο έτσι, τα λιπαρά, τα πάρα πολύ, πιο πολύ για το στομάχι. Για το πεπτικό σύστημα. Συγγνώμη, σκέφτομαι όλα αυτά και με πιάσει αγχώθηκα. Είμαστε και. Εντάξει, νομίζω το γνωρίζουμε όλοι αυτά. Όχι υπερβολές. Μπορούμε να κάνουμε και αυτό, την ατασταλία, αλλά μικρό. Και όχι καθημερινό. Αυτό είναι το σημαντικό. Ασκήσεις λοιπόν για χέρια. Κυταρίτιδα στα χέρια υπάρχει, αλήθεια? Δεν είναι τόσο πολύ βέβαια. Μπορεί στο πίσω μέρος υπάρχει η τάση να χαλαρώνει πιο πολύ. Δεν έχει τόσο να μαζεύει κυταρίτιδα. Και στο πάνω μέρος του στήθους και λίγο από κάτω τη μασχάλη. Πιο πολύ για τις γυναίκες είναι στο κάτω μέρος. Πιο πολύ για τις γυναίκες είναι στο κάτω μέρος. Θα σου πω γιατί. Σας απογοήτευσα, Συγγνώμη, τελείωσες. Όχι, θα σου πω γιατί. Ασκήσεις για τα χέρια, συγγνώμη, δεν είδαμε. Ποιες μπορούμε να κάνουμε? Ασκήσεις για τα χέρια μπορούμε να κάνουμε πάλι με καρεκλίτσα, μπορούμε να πάρουμε βαράκια να κάνουμε διάφορες ασκήσεις τώρα που δεν τις έχω εδώ πέρα. Αλλά μπορούμε να τις δείξουμε την επόμενη φορά. Μπορούν να μπουν και στο site μας, στο www.fitstudio να δούνε. Απλά πιο πολύ επειδή έχουμε την τάση να μαζεύουμε στους γλουτούς, στους μυρούς και στη λεκάνη, δείξαμε ασκήσεις για το κάτω μέρος. Όταν είναι μια πορεία να μου λύσει. Πολλές φορές οι γυναίκες πατάμε το πόδι, το ζουλάμε που λέω εγώ και λέμε έχω κυταρίτιδα, φαίνεται. Η κυταρίτιδα τελικά φαίνεται ότι το πατά. Σε έχει πιάσει και ναι, είναι βασικά είναι και οι τρεις τύποι. Είναι η πρώτη συμπαγής και η τρίτη είναι η πιο δύσκολη που αυτό με το πάτημα που λέμε. Που εκεί πέρα βοηθάει και πολύ το μασάζ, μεσοθεραπείες ή κάποιοι υπέροχοι που μπορούμε να κάνουμε. Περίμενε, όταν όμως υπάρχει ένα πίνο το πόδι και το πατάμε, πάντα θα φαίνεται ότι υπάρχει κυταρίτιδα, έτσι δεν είναι? Είναι το λεπτό δέρμα μετά, έχει να κάνει το δέρμα πιο πολύ. Πάντως να σου πω κάτι τώρα, εσένα σε έχω δει και στη βουλιαγμένη πολλές φορές και σε έχω δει με το κίνατρος και παγωτό. Δηλαδή δεν σε έχω. Γι' αυτό είπαμε. Ότι μία φορά την εβδομάδα θα την κάνουμε. Μία φορά την εβδομάδα, όχι δύο. Με μαστίγιο φέρω, όντως. Με μαστίχα. Με μαστίγιο. Ξέρετε, γιατί γελάω, καμιά φορά πρέπει τα πράγματα που μας αγχούν, γενικώς πολλές γυναίκες τους αγχούν η κυταρίτιδα. Να αντιμετωπίζουμε και με χιούμορ. Ναι, και να μας κάνει αγωνία ότι ντε και καλά πρέπει να χάσω, ντε και καλά. Λίγο με βασικές, με μικρές αλλαγές στην καθημερινότητα, λίγο με το αλάτι που λέμε τώρα. Λίγο η άσκηση, λίγο το ένα το άλλο, αμέσως λίγο η καθημερινότητα και οι βασικές μικρές αλλαγές θα κάνουν τη διαφορά. Πάρα το σοβαρό και με πας πάρα σοβαρό και πας πάλι σε άσκηση, πάλι σε στρες, πάλι σε άγχος. Μικρές αλλαγές, κάθε φορά, δεν μπορούμε να τα κάνουμε όλα μαζί. Λοιπόν, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ ο Νόντας, διότι η δική μου αντίδραση αντιμετωπίζει πολύ φυσιολογικά. Και άλλες γυναίκες αντιδρούν έτσι όταν τις τα λες. Έτσι ακριβώς και αντιδρούν διαφορετικά, αλλά δεν κάνουν τίποτα. Εμείς τώρα τα λέμε όλα. Εντάξει, τώρα φαίνονται πολλά, αλλά δεν μπορείς να τα. Εκτιμάμε πολύ τη δουλειά σου, γιατί είσαι και ψύχρεμος πολύ. Δηλαδή δεν είσαι ότι ξέρεις, παρουσιάζεις κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Και είναι ωραίο κάτι που φαίνεται δύσκολο να το κάνουμε και λίγο απλό, έτσι δεν είναι τώρα? Να το περάσουμε και λίγο στον κόσμο και καταλάβει ότι μας. Κι άλλο άγχος, πέρα από το άγχος που έχουμε, κι άλλο άγχος, δεύτερο. Ένα παράγοντα κάτι. Στη γάμπα κάνουμε κυταρίτιδα. Στη γάμπα δεν είναι τόσο πολύ, γίνεται, αλλά πιο πολύ γλουτούς, μυρούς, λεκάνη. Παίζει ρόλο η ηλικία. Πιο πολύ εκεί. Παίζει ρόλο όσο αυξάνεται η ηλικία, ναι, γιατί είπαμε ότι το δέρμα έχει την τάση να λεπταίνει. Και όσο αυξάνεται η ηλικία, τι γίνεται? Μειώνεται η μυϊκή μάζα και αυξάνεται ο λιπόδης ιστός. Άρα τι γίνεται? Ο μυς, επειδή είναι μεταβολικός ιστός, γι' αυτό λέμε να κάνουμε βάρη, να κάνουμε γυμναστική. Γιατί να έχουμε καλό μυϊκό σύστημα. Βάρη και γυμναστική, γελάει γιατί δεν κάνει τίποτα από όλα αυτά. Δεν πειράζει, εμείς τα λέμε τώρα, θα το βάλουμε. Γι' αυτό λέμε να κάνουμε γυμναστική για να έχουμε ενεργό με μυϊκό ιστό. Δηλαδή να χάνουμε πιο εύκολα. Όσο λοιπόν αυξάνεται η ηλικία και καθόμαστε, τι γίνεται? Όλο το λίπος συσσωρεύεται. Σωστά. Ακριβώς. Οπότε λοιπόν, όσο αυξάνεται η ηλικία,
αντικαθίσταται ο μυς με λίπος. Ουσιαστικά αυτό είναι. Άρα χάνουμε. Δεν πειράζει, καλό είναι δουλεύουμε. Καινούργιο γέλιο. Να περνάμε και καλά. Σκέφτομαι την αγάπη στην βουλιαγμένη που της αρέσει πάρα πολύ, γι' αυτό γελάω. Στην βουλιαγμένη να μην τρώει παγωτό, να τρέχει πάνω κάτω. Όλα θα τα κάνουμε. Γιατί κοιτάξτε, η εγκυμοσύνη πώς λειτουργεί. Στην κυταρίτιδα. Εκεί τώρα, σίγουρα με τις συμβουλές και του γιατρού και διατροφολόγου, θα πρέπει να προσέχουμε σίγουρα πάλι πολύ υπερβολικά πράγματα. Η γυμναστική πρέπει να γίνεται με μέτρο και ελεγχόμενα από έναν εξειδικευμένο γυμναστή. Και πάλι σύμφωνα με τις συμβουλές του γιατρού, γιατί αν κάποια έγκυος έχει κάποιο πρόβλημα, ίσως να μην μπορεί κάποιες τροφές να τις ακολουθήσει. Βασικά, εγώ θα να πω ότι να μάθουμε και οι γυναίκες να ζούμε με την κυταρίτιδα. Δεν είναι κακό δηλαδή και μια. Δεν είναι και οι άντρες βέβαια σε αυτό. Έτσι. Μας αγχώνουν. Δηλαδή, τρως, σου λέει ο άντρας στην πρώτη κουβέντα, μην τρως κυταρίτιδα. Μην που έχει μάθει και ο άντρας την κυταρίτιδα και στο λέει και πολλές φορές είναι και ψυχολογικό. Και τρώμε επί 2 μετά. Πρέπει να γνωρίσουμε το πρόβλημα πρώτα, να ξέρουμε τι ακριβώς είναι αυτό. Να μάθουμε ποιοι είναι οι τύποι και πώς σιγά σιγά μπορούμε να το βελτιώσουμε. Όντας είσαι γυμναστής και ξέρεις και την ψυχολογία μιας γυναίκας που πλησιάζει το καλοκαίρι και θέλει να βγει στην παραλία, θέλει ξέρεις όλα αυτά. Και το αντιμετωπίζει έτσι ψύχραμα και ήρεμα και cool. Όμως, μια γυναίκα που έχει ένα σύντροφο δίπλα της, που ξέρει ότι έρχεται το καλοκαίρι, που κατάλαβες τώρα. Δηλαδή, βέβαια, σίγουρα. Δυσκολεύεται. Κάνει και τη σύγκριση αμέσως. Μπράβο. Στην παραλία, μαγιό, πόσο μπορούμε να δούμε αποτέλεσμα, δηλαδή ξεκινώντας τώρα σε σένα. Αν έρθουμε σε σένα. Τώρα είναι Μάρτης. Μάλιστα, δεν θα ακούω και θα με πιάσει γέλιο. Δεν θέλω να θα λες όλα τώρα τα κάνω, να μην τρώω, να κολυμπάω. Είναι πολύ ωραία. Εδώ μας έπιασε γέλιο και συνέχισε να μιλάει. Έχει όλα. Και η μικρή αλλαγή θα είναι όφελος για την ίδια. Άρα τώρα είναι Μάρτης. Αποτέλεσμα θα δω μέχρι τον Ιούνιο. Ναι. Σημαντικό. Αν κάνουμε μόνο τις ασκήσεις αυτές που δείξουμε, ας μην πάρουμε όλα τα υπόλοιπα που έχουμε. Ας κάνουμε μόνο τις ασκήσεις. Τις κινήσεις αυτές. Κάθε μέρα να το κάνουμε για 15 λεπτά, δεν μπαίνει παραπάνω οι ασκήσεις αυτές. Ξεκινώντας με αυτό και βάζοντας και λίγο και το νερό. Ξεκινάμε σιγά σιγά με μια καλή βάση. Και από εκεί και πέρα βλέπετε στην πορεία τι μπορεί να αλλάξει. Θα γελάσετε, θα κλάψετε στην πορεία. Πες μας πάλι λίγο το www, το site λέτε, www.fitstudio.gr. Έχουμε ανεβάσει και το συγκεκριμένο άρθρο για την κυταρίτιδα και τις ασκήσεις που μπορούν να κάνουν. Και ετοιμάζετε για κάτι άμεσα τώρα. Θα κάνουμε τώρα στις 9 του Απρίλη ένα πρώτο στην Ήπεθρο, ένα υπαίθριο πρόγραμμα μέσω ασκήσεων ομαδικών παιχνιδιών. Πώς μπορούμε να γυμναστούμε, αλλά να περνάμε καλά. Δηλαδή μέσω του παιχνιδιού, πώς μπορούμε να κάνουμε την άσκηση βίωμά μας. Αυτό θα γίνει κάπου συγκεκριμένα? Στο πάρκο του Φλίζου. Τι ώρα? Στο Πολεοφαλίου στις 5:30 το απόγευμα στις 9 του Απρίλη. 9 Απριλίου, 5:30 το απόγευμα στο πάρκο του Φλίζου. Όποιος μπορεί να έρθει να δοκιμάσει. Άρα μαζεύονται όλοι, δηλαδή όποιος θέλει. Όποιος περνάει είναι για βόλτα εκεί, μπορεί να κάνει. Μπορεί να περάσει, μπορεί να δηλώσει και συμμετοχή αν θέλει μέσω της ειδικής φόρμας της σελίδας μας. Να ξέρουμε πόσο περίπου θα είναι, να έρθει να συμμετέχει να δει. Πάρα πολύ ωραίο είναι αυτό. Είναι ωραίο. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο που κάνετε και είναι ωραίες δράσεις. Είναι ωραίο τώρα έξω στην Ήπεθρο. Τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Νόντα μου. Βασικά σε γελάσαμε. Πραγματικά, Νόντα. Σου μιλάω ειλικρινά. Είμαι τόσα χρόνια σε αυτή τη δουλειά. Αλήθεια στο λέω. Είναι η πρώτη φορά στη ζωή μου. Αλήθεια στο λέω. Γελάσαμε λίγο. Όχι, δεν μπορούσα. Δηλαδή, πραγματικά. Και όμως μου άρεσε πάρα πολύ η αντιμετώπιση σου. Διότι συνέχισε να μιλάς και μπράβο σου. Λοιπόν, γυμναστείτε λοιπόν. Γελάστε, κάνει καλό και στην κυταρίτιδα κάνει καλό. Και γελάμε. Ναι, γελάμε όσο να κάνουμε εδώ. Μη πάει εδώ και καλό και για αυτούς τους μήνες καλή είναι. Θα μας σκέφτεις κανένα ωραίο θέμα τώρα να έρθεις τις επόμενες μέρες? Γιατί θέλω τώρα που καλοκαιριάζει να έχουμε τέτοια θέματα. Θα το τροποποιήσουμε ανάλογα. Τέλεια. Να είναι σύμφωνα με την εποχή. Τι έπαιρνες κοριτσάκι σου ματιάς? Το έχασα το μικρόφωνο, ακούγομαι, δεν ξέρω. Ακούγεσαι. Πες το εσύ για μένα. Νόντα, λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλά, θέλει συνέχεια. Αγάπη μου, γελάς, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν σε ξαναφέρω, Νόντα. Εγώ θα το σκέφτομαι σαν ότι σας βοηθάω να περνάμε όμορφα. Αυτό είναι. Μας βοηθάει να φτιάχνουμε τη διάθεσή μας. Γιατί πώς το λένε, όταν μου γύρω κοιτάει και θα μας έχει λέει αυτές. Καλό είναι να γελάμε πέρα την πλάκα τώρα. Αυτό είναι. Καλό είναι να γελάμε και όλοι και να βάλουμε. Να, έχεις πολύ δίκιο. Αυτά που γίνονται στις μέρες. Το γέλιο, παιδιά, στη ζωή μας, γιατί κάθε μέρα πάρα πολύ στρες, πάρα πολύ άγχος πέρα από την πλάκα τώρα και κουραζόμαστε λίγο και καλό είναι να γελάμε και να μην αγχωνόμαστε. Να πλησιάσεις για να κλείσουμε. Ναι, έλα. Λοιπόν, άλλη μια εβδομάδα έχει περάσει. Ελπίζω να ακούγομαι τώρα. Ακούγεσαι ωραία. Να ευχηθούμε ένα πολύ όμορφο βράδυ, να έχετε μια πολύ όμορφη εβδομάδα και να θυμάστε πως έχει και γυρίσματα και η μόδα ακόμη περισσότερα.